Καλώς ορίσατε στο πολυθεματικό φεστιβάλ «Ρίζες, γεύσεις, ήχοι και χρώματα του πόντου», στη μεγάλη γιορτή της μνήμης, της παράδοσης και της ψυχής. Εδώ στο χωριό Τέμενος, όπου η ιστορία δεν ξεχνιέται αλλά τραγουδιέται, σας καλούμε να περπατήσουμε μαζί στα χνάρια των προγόνων μας, να θυμηθούμε, να τιμήσουμε και να γιορτάσουμε. 30 χρόνια ζωής για τον Ποντιακό Σύλλογο, ο προφήτης Ηλίας. 30 χρόνια γεμάτα ανθρώπους, αγάπη, προσφορά, χορό και παράδοση. Καλώς ορίσατε στο φεστιβάλ μας. Το μίσος ξεψυχά. Η λύρα το πολιορκεί. Το δοξάρι βγαίνει από το θικάρι και ξεθάβει μνήμες. Στον πόντο. Καραντενίζ το λένε τα αδέρφια της ψυχής. Δεν χάνεται το πνεύμα και η μνημοσύνη του γενέθλιου χώματος. Με τις εικόνες των παλιών, τα δάκρυα, την ελπίδα, συνεχίζουμε. Χρόνια γεμάτα μνήμες, δημιουργία και προσφορά. Με οδηγό το πάθος και την αγάπη για τον πολιτισμό μας, το Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου στάθηκε πυλώνας σταθερότητας και έμπνευσης. Χάρη στην αφοσίωσή του, ζήσαμε αξέχαστα ταξίδια. Γεμίσαμε αίθουσες με εκδηλώσεις, γιορτάσαμε την παράδοση με ετήσιους χορούς, γνωρίσαμε τόπους μέσα από εκδρομές, τιμήσαμε το λόγο μέσα από παρουσιάσεις βιβλίων και ενισχύσαμε το πνεύμα της συλλογικότητας με κάθε μας δράση. Αυτά τα χρόνια δεν είναι απλώς παρελθόν, είναι η βάση πάνω στην οποία χτίζουμε το μέλλον. Καμία προσπάθεια δεν θα είχε αξία χωρίς τους ανθρώπους που προσφέρουν τον χρόνο, την ενέργεια και την ψυχή τους χωρίς αντάλλαγμα. Οι εθελοντές μας είναι η καρδιά του συλλόγου. Είναι αυτοί που στείνουν, οργανώνουν, βοηθούν και στηρίζουν αθόρυβα με πίστη και αγάπη. Χάρη σε αυτούς, κάθε εκδήλωση γίνεται γιορτή. Κάθε δράση βρίσκει αντίκρισμα. Η συνεισφορά τους είναι ανεκτήμητη και η παρουσία τους αδιάκοπη. Τους ευχαριστούμε από καρδιάς.
40 χρόνια πέρασαν, μα η φλόγα δεν έσβησε. Με σεβασμό στις ρίζες και αγάπη για τον πολιτισμό μας, πορευτήκαμε μαζί, παλιοί και νέοι, μέλη και φίλοι, χορευτές και δάσκαλοι, όλη μια οικογένεια. Σας ευχαριστούμε από καρδιάς που στηρίζετε αυτό το ταξίδι, που κρατάτε ζωντανή τη μνήμη, τη γλώσσα, τη μουσική και την ψυχή του πόντου. Χωρίς εσάς τίποτα δεν θα ήταν το ίδιο. Στα επόμενα χρόνια μαζί.